Πού πάμε. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε το βανάκι. Ναι, για ποιο λόγο όμως πάμε να πάρουμε ένα βανάκι? Γιατί 9 θέσιο. Κανονίσαμε 9. Αφήνουμε το ένα απ' έξω που φύγε. 8 άτομα. 8. Και ωραία. θα πάμε για ωραίο σοφτάκι στο Μαγευτικό Άργος. Άργος. Είμαστε καλεσμένοι από το Wolfpack. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαστε στο μαγαζί του Θάνου τώρα. Να πούμε ότι είναι το πρώτο vlogάκι της ομάδας. Έτσι. Να το τονίσουμε γι' αυτό. Να βάλετε και συναγερμό λίγο, μισό λεπτό. Να τα πούμε παρείτσα. Θα σας πάρουμε μαζί σε αυτό το ταξίδι. Να δείτε και πώς είναι η παρέα μας, να μας γνωρίσετε λίγο καλύτερα. Εγώ είμαι ο Σπύρος, από εδώ είναι ο Θάνος. Οπότε πάμε να πάρουμε το βανάκι και τα λέμε στη συνέχεια. Ήρθαμε να το παραλάβουμε, ήρθαμε 9 θέσιο. Οπότε καταλαβαίνετε, τι γίνεται. θα γίνει ωραίο πάρτι. Το οποίο αυτό το πράγμα θα γίνεται και στη συνέχεια. Έλα λίγο πιο κοντά στο φως παρακαλώ. Ναι, Εδώ, τέλεια. Θα γίνεται και στη συνέχεια δηλαδή αυτό το πράγμα. Ναι, θα το Θα υιοθετήσουμε. το υιοθετήσουμε το Είτε για ενοικίαση. διήμερα σενάρια, τριήμερα, ανάλογα όπου μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Μας και να συμφέρει πάμε. οικονομικότερα από το Αγίο Ταχύ να τα πάρουμε να πάμε οπουδήποτε. Λοιπόν, Καλά είναι. αυτά για σήμερα. Κάπου εδώ λέω να κλείσουμε. Να πω γιατί μας συμφέρει όμως. Άντε, πες το. Γιατί- Αφού θέλει να σου το δώσει, πάρτε. Πάρτε το έτσι. Δώστε. Γιατί όταν πας με το Αγίο Ταχύ, είσαστε δύο ρε παιδάκι. Πόσο χαβαλέ να κάνεις. Γιατί να πάρεις μαζί σου και PMR. Δεν λέει, ενώ το 9 θέσιο είσαι μέσα και γίνεται ο χάμος. Όχι τίποτα άλλο. Βγάζεις και πόσα Έχει κινητήρες, άλλο. τι θα κάνει. Ναι, ρε, Α, φίλε. δεν το ήξερα, με συγχωρείτε. Δεν θα πεις και λίγο πώς θα κάνεις την κίνησή σου, να οργανωθείς λίγο σαν ομάδα. Οπότε μπαπ. Αυτά για σήμερα. Έξω. Τα λέμε αύριο. Buongiorno. Доброе утро, как дела? Ачи нормали? Λοιπόν, κύριος Ζαχούλης, Γεια σας. καλημέρα σας. Είστε έτοιμοι, νεαρές, είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Να στάξει. Τι έφερε ο άλλος, ρε? Έλα. Έχω ξεκινήσει και το vlog. Καλημέρα κύριε Γιώργο, καλημέρα. Ωπα ρε, τι μπλουζάρα είναι αυτή ρε. Δεν τα ξέρετε, ρε μαλάκα. Οπ, δεν τις έχουμε ξαναδεί, μόλις έφερε. Για πάμε λίγο. Τι έγινε? Τι έγινε? Μυρίζει γενουργίλα. Καινουργίλα. Τώρα καινούργια εδώ, τι λέει πλάκα λοιπόν. Τώρα ένα μασάρα από τώρα. Πάμε λίγο. Medium. Τέλεια. Έχεις και άλλη μία, θα τα πάρετε μετά τώρα. Σας μοιράζω ένα μία. Λοιπόν, να κάνω ένα γρήγορο review. Medium. Εδώ από εδώ ο φίλος μας Τι κάνετε, Γιώργος. καλησπέρα, κάτσε. Είναι ο designer της ομάδας, όλα για αυτά εδώ. Μισό, εδώ, Όχι, έτσι. Ευθύνεται ο κύριος Γιώργος μας. Εγώ είμαι αυτός, Για να δούμε και λίγο μπροστά. Είμαι και λίγο μπροστά, έτσι. Τελειώ. Είναι που δεν θα Για να δω σας λίγο κάνει, και το μανίκι. Τραβάμε το μανίκι. Το καλύτερο είναι αυτό. Το καλύτερο νομίζω είναι από την άλλη πλέον. Κοιτάξτε ποιο είναι το κανονικό μέγεθος για μένα. Μαλάκα φαίνεται και η νιούκ. Πάμε λίγο. Γεια σας κύριε Χρήστο, όπα, θα μας πάνε μέσα για καταλληλότητα. Εδώ τι έγινε, Μπλάτς. Έχω βγει έξω τώρα να ξυπνήσει πρωί-πρωί. Ο κύριος Πάνος από εδώ. Λοιπόν, κλείνουμε να ντυθούμε και συνεχίζουμε. Λοιπόν, καλημέρα κύριε Windows, από εδώ ο Χαρούλης μας είναι από τους παλιούς OG της ομάδας, είναι από τις αρχές. Ήρθε η ώρα να γλυθείς και εσύ. Ορίστε το Excel σας. Κοίτα το μπλουζάρα ρε φίλε. Μισό λεπτό. Έτσι, zoom. Sensor. Λοιπόν, Πάμε να φορτώσουμε βανάκι. πάμε να κάνουμε μια τέτοια. Μια φορτωτική. Έλα, βάλ' τους λίγο γκάζια. Άστο, κοιτάω. Βάλ' τους λίγο γκάζια. Σήμερα θα ξεχάσουμε ότι έχουν πόδια. Ω. Τα πράγματα τελειώνεται. Πρέπει να φύγουμε τα πράγματα. Πάμε.
Καλό μας παιχνίδι. Πάμε λίγο να παίξουμε μπίλιες. Εσύ τώρα τι έχεις δει εδώ πέρα? Εγώ την έχω δει Εσύ δεν πάμε για βίντεο κλιπ τραπ, Φασέως, να ξέρεις. ξέρω. Κάμερα στο Θάνο, κάμερα στο Θάνο. Αυτός είναι από τη δεσία συνέντευξη της ομάδας. Είναι, Έλα, για φορτωθείτε λίγο να σας βλέπω. Για μπείτε μέσα. Για φορτόγκα. Από εδώ Γιώργος. Άρα είσαι δύναμη ρε. Έχουμε αφήσει κάτι κούρτι. Παντουσάκια. Περάσαν κάτι γάτι. Άνε ναρκούδας. Έλα πάμε. Πάμε γιατί μας περιμένουν τα παιδιά σας. Μπαίνω. Κάνε entry. Μπρίτσερ. Μποτζόρνο, μωρέ. Τι έχεις να δηλώσεις για σήμερα εδώ? Καλημέρα μάγκες. Καλημέρα. Όλα θα πάνε καλά. Θα πάει. Το έχουμε. Καλημέρα, τι κάνετε? Από εδώ να σας γνωρίσω Ναι, δώσε λίγο. τον αρχηγό της Λεγιών των Ξένων. Αυτός εδώ είναι. Έχω δηλώσει ότι τις στιγμές που έχουμε κηρύξει και κυρία και ανακοχή και γίνει μαλακία, Τι μαλακία να γίνει? θα το μετανιώσουνε και θα την πάθουν από το λαό του Κονγκό κιόλας. Θα έχουν το αίμα τους στα χέρια τους. Λοιπόν, τι ώρα είναι 6 και 4 και 10? 7 και 10. 7, ναι, εντάξει, έχω μείνει πίσω. Έχω, αλλά ναι, είμαι στο προηγούμενο mood. Περιμένουμε ακόμα κόσμο. Να κάνουμε και ένα μίνι τέτοιο εδώ, Καλά πήγε αυτό. Άμα βγάλουμε τα πράγματα κάτω-κάτω ζωντανά, καλά θα είναι. Λοιπόν, κλείστε και αναμένουμε τους υπόλοιπους. Έχω ψωλιάνσει. Ωρε σου κάνε! Τι έπαθες εσύ μωρή κυρία? Κρύωσε. Πώς βγήκες έτσι από τη γωνία μωρή ανάπηρη? Τι ήταν αυτό? Κομπρές, δεν έκανες κομπρές. Ποιος ήρθε? Ποιος ήρθε? Ο κύριος Λάγιος μας. Και ήρθε και ο... Πάμε να κάνουμε κατευθείαν παπάντζα. Πάμε να του κάνουμε Πάμε μάρς. να υποδεχθούμε τον διαπραγματευτή των Γαλλίδων. Μωρή Γαλλίδα! Σκάσανε παπαράτσι. Τι έγινε? Κάνετε, παιδιά. Εγώ κοίτα λίγο. Τι λέει, τι ομάδα? Εδώ, θέλω να κάνεις λίγο τα connection. Όπως έχουμε κηρύξει για να Ειδικές δυνάμεις. Με τον αρχηγό, εγώ δεν ξέρω ακόμα. Δεν ξέρω εγώ από αυτά. Δεν ξέρω εγώ από αυτά. Φιλιού τα αγκαλιάζονται. Δώσε μωρέ, πάρα! Δώστε Ζαχούλη, κάνει! Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, дым, мой круговорот. Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, мой круговорот.
Изо дня в день на работе я повисла черная с косой. И висит петля, но я на позитиве ей. Завяжу шнурки, прострелю костлявое очко из пневматики. Хрен меня сломает жизнь, я же молодой. Подо мной породистый скакун, жеребец гнедой. По трассе мерендосик я лечу к своей девочке. Встречает при параде и колготки сеточки. Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, дым, мой круговорот. Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, дым, мой круговорот. Мы на юга с не уезжаем. Πήραμε να μας ουλήσουμε. Καλή σας όρεξη, κύριε. Είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Θανό, βασικά είναι κάτω-κάτω τα πράγματα, Σε σημαία. Πάμε. Τι τρώμε? Πουτσούλα. Πιτσούλα. Πριν δώσουμε πουτσούλα. Λοιπόν, έλα εδώ να κάνουμε τα δικά μας. Έχουμε φτάσει στο σημείο συνάντησης. Εννοείται στο ρολόι, στο Άργος. Ρολόι. Ρολόι. Λοιπόν, αυτά. Ετοιμαζόμαστε τώρα. Σε κάνα τεταρτάκι αναχωρούμε από εδώ, να γίνει το διατάφτα. Ετοιμάζουμε τις κουβέντες μας, να πούμε τίποτα. Εντάξει, αυτά τα έχουμε βγάλει τα χοντρά τα πλάνα, μετά ακολουθάνε λίγο τα πιο τεχνικαλιστικά κομμάτια. Τα ψηλά. Ψηλό κατάλαβες. Ροκολόσκι. На пару круто пальмы кругом, словно марихуана. Я как в джунглях тропических, ой, меня прет от кафешки до пляжа. Назад и вперед, я от работы отдыхаю. И со мной моя красавица, любимая улыбка и накачанная задница. Она забила на учебу, я бросил все дела. Дым нашептал для куплета эти слова. Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, мой круговорот. Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, мой круговорот. Мой круговорот, мой круговорот, мой круговорот, мой круговорот. Дым, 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 мой круговорот. Γεια σας. Βρισκόμαστε στο Άργος. Έχω ντυθεί σαν αστακός. Από εδώ έχουμε έναν φίλο συγχωμπιστή και γείτονα. Γιώργο το λένε. Πατσάω! Από εδώ έχουμε Αποστόλη. Από εδώ έχουμε Παλασάκο. Τα άλλα τα παιδιά τα ξέρω δυστυχώς. Αλλά εντάξει, τι θα κάνουμε. Για να δούμε. Εδώ. Βεβαίως. Αυτά που λέτε. Πολύ υδρότας. Έχω υδρώσει ήδη. Κατερίνα, πες κάτι λίγο στην κάμερα γιατί έχω ζεσταθεί πάρα πολύ. Έχω υδρώσει ήδη. Δεν μου θυμίζει χωρίς μου 5 που ούτε κατούριμα δεν πήγαιναμε από το νερό. Μόνο νερό πίναμε και κατούριμα δεν πήγαινες ποτέ τον υδρότα. Αυτά που λέτε. Εδώ βλέπουμε το squad Αλφα Αργαυγάβ. Έτοιμος για όλα. Αυτά. Ναι. Κρατιόμαστε. Ναι, για να πάρεις εμάς μετά. Είδαμε λίγο. Αχ, αέρας.
Ναι, μαλάκες. Σωστός. Έτσι, μπράβο. Το δώρο μου. Το σενάριο όλοι από τους αρχηγούς των παρατάξεων και αρχηγούς της ομάδος. Το σενάριο δεν το λέμε. Οκ. Λοιπόν, ξεκινάμε λίγο. Με το που θα ξεφύγουμε από εδώ, οι παρατάξεις χωρίζονται, θα πάνε με τους δικούς μας στις βάσεις, δεν υπάρχουν διαπληκτισμοί. Είναι νόμος. Ωραία. Παίζουμε όλοι να ευχαριστηθούμε το παιχνίδι, να ευχαριστηθούμε την Κυριακή μας. Κανόνες τους ξέρουμε, λίγο να κρατήσουμε τα μπιλάκια, τις ζωές και όλα αυτά. Δεν απαιτούμε hit. Λέξη τυφλό σταματάνε τα πάντα. Οτιδήποτε απορία έχετε, θα έχετε άτομο της διοργάνωσης σε κάθε παράταξη. Θα γυρνάω και εγώ γύρω-γύρω και γενικά θα έχετε επικοινωνία μαζί μου και με τα άτομα της διοργάνωσης. Εντάξει, καλό παιχνίδι να έχουμε, να περάσουμε όμορφα και μετά θα τα ξαναπούμε στο φαγητό. Τέλεια. Ready. Πες μου κάτι. Σου έχει φύγει το πλαστικό από το όπλο κάτω. Σου έχει φύγει δεξιά το πλαστικό από το πίσω, το κοντάκι. Το έχω βάλει. Καλύπτε. Κλείστε τον πάλι γιατί έχω το κινητό μου. Το έχω κλείσει. Έτοιμος. Ναι, έλατε. Πάμε λίγο. Πάμε σχηματισμό. Χρήστο, πίσω σχήμα. Πίσω. Ναι. Έλα σειράγκα. Προχωράω. Κρατάς αριστερά, Γιώργο. Οκ. Η αλφα σειράγκα από Χρήστο, σειράγκα. Είμαστε στο πρώτο ορχείο. Για να τα δω λίγο. Είμαστε καλά. Τι ωραία. Θες να μας ακολουθείς σε κάποιες δουλειές ακόμα που θα κάνουμε? Θα δώσουμε κάτι στο παιδί. Λαμπερίζουν, φανταστικά. Είμαι σίγουρος αν τα πάτε στο χωριό κάτι μπορεί να ανταλλάξετε. Έχουν αξία, φαίνεται. Πάμε. Θα κρατάω εγώ και θα καθόμαι πίσω, αλλά θέλω να με προστατεύετε. Ωραία. Μαζί μου. Δεν θα είμαι πολύ Τέλεια, ναι. Γιώργο, πάρ' το. Πείτε στο Γιώργο που είναι. Ανηφορίζουμε. Ανηφορίζουμε, πάμε για το Κρατάτε δρόμο προς τα πίσω, κοιτάτε και ανεβαίνουμε πάνω. Χάρη, καθαρίζεις.